Σε αυτή την αποστολή έρευνας θα έχουμε μαζί μας για 3 μέρες συναδέλφους ερευνητές από το εξωτερικό. Το αίτημά τους για να συμμετέχουν μαζί μας σε αυτή τη σημαντική έρευνα έγινε με μεγάλη μας χαρά δεκτό. Ξεκινάμε αυτό το ταξίδι μας με προορισμού την πόλη που θα συναντήσουμε τους φίλους συναδέλφους για να ολοκληρώσουμε την έρευνα όλοι μαζί. Στη συγκεκριμένη πόλη θα ερευνήσουμε 3 διαφορετικά σημεία που συνδέονται μεταξύ τους. Ένα παλιό χωριό, ένα δάσος και μια σπηλιά. Οι πληροφορίες που έχουμε συλλέξει είναι πολύ σημαντικές και αξιολογήθηκαν μήνες πριν ξεκινήσει η συγκεκριμένη αποστολή. Κάθε βήμα που θα γίνει έχει σχεδιαστεί στην κάθε λεπτομέρεια και τίποτα δεν θα αφήσουμε στην τύχη. Αυτή η έρευνα είναι πολύ σημαντική για μας, γιατί είναι η πρώτη φορά που θα έχουμε μαζί μας ερευνητές από το εξωτερικό. Μια συνεργασία που θα επεκταθεί στις χώρες τους και ίσως και σε όλο τον κόσμο. Όπως έχω πει πολλές φορές στο παρελθόν, εμείς δεν έχουμε σύνορα και όπου ζητηθεί η συνδρομή μας είμαστε διαθέσιμοι να την προσφέρουμε. Ίσως σε κάποιους να ακούγεται υπερβολικό, αλλά η πορεία μας έχει αποδείξει ότι έχουμε ταξιδέψει στο παρελθόν αρκετά χιλιόμετρα έξω από τα ελληνικά σύνορα και έχουμε καταφέρει να κάνουμε σημαντικές ανακαλύψεις. Πάμε Λεβέντη μου. Πάμε. Εσύ που θα πας, από το πάνω θα πάτε, έτσι. Αυτό το υπέροχο χόμπι που αφορά το κυνήγι του θησαυρού σε εμάς έγινε επάγγελμα και μπορούμε να τα απεξέλθουμε σε όλες τις συνθήκες, όσο δύσκολη και αν είναι η κάθε έρευνα. Δεν σταματάμε πουθενά και ρισκάρουμε να φτάσουμε την κάθε αποστολή έρευνας στο ανώτατο επίπεδο που μπορεί να φτάσει. Δεν θα ήταν υπερβολικό ούτε εγωιστικό να αναφέρω ότι είμαστε πρωτοπόροι στις μεθόδους και στις τεχνικές ανίγνευσης, στο σχεδιασμό της κάθε έρευνας, στον τεχνολογικό εξοπλισμό, στις συνεργασίες με ομάδες ερευνών άλλων χωρών και στις αξιολογήσεις των πληροφοριών, αλλά και στις βιντεοσκοπήσεις των αποστολών μας. Συνεχίζουμε δυναμικά να ταξιδεύουμε από τη μια άκρη της Ελλάδος έως την άλλη, όπως και εκτός συνόρων. Για όλους αυτούς τους λόγους είμαστε πρωτοπόροι στην Ελλάδα και έχουμε τα μεγαλύτερα ποσοστά επιτυχίας. Ξεκινήσαμε αυτό το ταξίδι της έρευνας και της ανακάλυψης πρώτη, όταν στην Ελλάδα η έρευνα ήταν ένα χόμπι τελείως άγνωστο. Ήταν ελάχιστοι αυτοί που το είχαν σαν μια δραστηριότητα μικρής κλίμακας. Καφέ χωρίς έρευνα δεν γίνεται. Σήμερα βλέπω αρκετούς να κάνουν αυτό το χόμπι πιο εντατικά και η χαρά μου είναι μεγάλη που κατάφερα να προβάλλω το κυνήγι του θησαυρού με τον καλύτερο τρόπο, ώστε να διηγείρω το ενδιαφέρον σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που ασχολούνται σήμερα. Το δες καλά, Στο συγκεκριμένο χωριό υπάρχει αναφορά ότι κάπου στα εγκαταλειμμένα σπίτια και στο χώρο γύρω τους βρίσκονται αντικείμενα αξίας από την περίοδο του εμφυλίου πολέμου. Ανατακτά διαστήματα κάποιοι ερασιτέχνες ερευνητές έχουν βρει μικροαντικείμενα από συγκεκριμένη χρονική περίοδο, όπως σφαίρες, κράνη, ζώνες, όπλα, ξυφολόγες κλπ. Προς το παρόν δεν είναι γνωστό αν έχουν βρεθεί και πολύτιμα αντικείμενα. Όμως αυτά που έχουν βρεθεί πιστοποιούν ότι είναι από εκείνη την εποχή. Κανείς δεν μπορεί να γνωρίζει ως και σήμερα που βρίσκεται ο χαμένος θησαυρός. Σε πρώτη φάση εμείς θα ψάξουμε με ραδοσκοπικά όργανα για να βρούμε συγκεκριμένες γραμμές εκπομπών. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε ανιχνευτές αποστάσεων και στο τέλος τοπικούς ανιχνευτές, δίσκους και γεωφυσικά. Η σειρά που θα δουλέψουμε τα όργανα ανίχνευσης έχει πολύ μεγάλη σημασία για το αποτέλεσμα της έρευνας. Το παραμικρό λάθος μπορεί να φέρει καταστροφικές συνέπειες στην εξέλιξη της έρευνας. Γι' αυτό το λόγο οι τεχνικές μας είναι επαγγελματικές, που δεν υπάρχει κανένα περιθώριο λάθος.
Αυτό είναι και λεπτομέρεια που διαχωρίζει τις ερασιτεχνικές έρευνες από τις επαγγελματικές που κάνουμε εμείς. Η όλη διαδικασία της έρευνας στις τεχνικές που θα χρησιμοποιήσουμε σε αυτό το βίντεο είναι περιληπτικές λόγω του χρόνου του βιντεοληπτικού υλικού. Excalibur. Есть присобачить программку и все можно копать. If we have target, the machine between cent. 3, Wow. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Στην ουσία είναι Ναι, εδώ σε αυτό το ένα. κομμάτι. 2, 3, 4, 5. Κομπλέ είσαι. So which part of the machine continue the first one? Καταλαβαίνεις porque δεν είναι Vas να την κλείσω. Ναι, the medicine that you use. το χέρι. This is the Για να το δεις. Το που έχετε εδώ είναι ρηχό, Οπότε εδώ πας και με αυτό προσεκτικά για να μην έχει κανένα βλήμα, κανένα τέτοιο, Το άνοιξες. Θες αυτό. Μύτη. Το άνοιξες. Ναι, ρε. Για κάνε το πάνω στο σκεπάρνι. Δεν έχει ήχο. Δεν το άνοιξες. Ρε, εσύ δεν αφού κάνει δόνηση. Α, το έχεις τη δόνηση. Το μαύρο ήχο. Σопротивляется. Κάτω το πατημένο. Τώρα. Συγγνώμη το μάχη μου, δεν είναι να ξέρεις. ζυγισμένο. Ναι, είναι καλό. Είναι φάνησα, τα έχω πολλά. Θα σου κάνω το πρώτο. А мы сидит с нами такой. Не конвейс. Αυτό είναι κέρμα. Αυτό πιστεύω κι εγώ. Κέρμα είναι. Και έχει και μπέτρο εδώ. Не спарапо. Να το πέταλο. Το είδα στις άλλες. Καπούκ, Γούρι, γούρι. Ну, они алюминиевые. Το βιάσαμε. Ну ладно, сейчас. Давай. Я Πάμε δε. Είδες εργαλείο σκαψίματος σήμερα. Θες περισσότερη ξηρασία στο χώρο ή... Θα βγάλουμε σήμερα θησαυρό.
μηχανικό. Αλλά να φτιάξει μηχανικό. Είπαμε είναι κανένα κέρμα. Είναι 16 και αυτά σίγουρα δεν είναι αυτά. Ναι. Είπαμε είναι κέρμα, Αντώνη. Τον βρίσκω και του πέφτει τα pinpointer. Α, πρέπει να το έβαλα μέσα. Εκεί. Αντώνη. Εντάξει. Από το έχεις πάρα πολύ μαχαίρι. Και γεννητικά. Ωραία. Ένα κέρμα δεν έχετε. Όσο λεπτός είναι ο ήχος, θαρρώνει το αντικείμενο. Αλλά τώρα επειδή είναι σταθερό, Στο συγκεκριμένο σημείο που ψάχνουμε δεν είναι εύκολος ο εντοπισμός σε επιθυμητά μέταλλα, γιατί οι συνθήκες οι εδαφικές είναι πολύ δύσκολες λόγω των πολλών άξιτων μεταλλικών στοιχείων που υπάρχουν. Τα σκουριασμένα μέταλλα σε συνδυασμό με τις εδαφικές συνθήκες όπως η υγρασία, η θερμοκρασία κλπ. Είναι δεδομένο ότι μπορούν να προκαλέσουν σε όλων των τύπων των ανιχνευτών λανθασμένες ενδείξεις αριθμητικής τους κλίμακας στο διαχωρισμό των μετάλλων. Δηλαδή, μπορεί ένα σκουριασμένο μέταλλο να μας δώσει ενδείξεις για ευγενή. Το ίδιο και ένα αντικείμενο από αλουμίνιο κλπ. Όταν το έδαφος έχει πολλές κατηγορίες μετάλλων, όπως σε αυτό το χωριό, που είναι το έδαφος γεμάτο σκουπίδια και μπάζα από τα γκρεμισμένα σπίτια, είναι εξαιρετικά δύσκολος ο εντοπισμός σε ευγενή μέταλλα, όπως χρυσό, ασήμι και χαλκός. Γι' αυτό το λόγο θέλει πολλές τεχνικές και βέβαια σε κάθε σημείο ενδιαφέρον σκάψιμο. Γιατί αν σε ένα μεταλλικό κουτί σιδερούχο έχει στο ιστορικό του χρυσά νομίσματα, κανείς ανιχνευτής δεν μπορεί να φανερώσει την ταυτότητα των μετάλλων που υπάρχουν στο ιστορικό. Γι' αυτό το λόγο και η επιλογή του διαχωρισμού σε έναν ανιχνευτή είναι εντελώς λάθος. Π.χ. αν ρυθμίσουμε να μην εντοπίζει σιδερούχα μέταλλα, τότε ένα κουτί μεταλλικό σιδερούχο που έχει μέσα του χρυσά νομίσματα, ο ανιχνευτής δεν θα δώσει καμία προειδοποίηση ηχητική ή οπτική και θα χάσουμε το στόχο. Γι' αυτό πολλές φορές αναφέρω ότι όταν ψάχνουμε με τοπικούς ανιχνευτές, πάντα επιλέγουμε στη ρύθμιση να εντοπίζει όλα τα μέταλλα. Αντίθετα με τους ανιχνευτές αποστάσεων που μας δίνουν την επιλογή του διαχωρισμού, λόγω ότι μπορεί να εντοπίσει τις συχνότητες ιονισμού από ευγενή μέταλλα ακόμα και μέσα σε σιδερούχο κουτί. Η ρύθμιση στο διαχωρισμό των μετάλλων σε τοπικούς ανιχνευτές είναι απαραίτητη μόνο σε έρευνες που γίνονται σε παραλία, που σε αυτή την περίπτωση ψάχνουμε αντικείμενα χωρίς περίβλημα. Δώρο παπούτσι να σου κάνω. Το βρήκες? Πιάσε με το εξκάλιμπερ λίγο. Πιάσε με και το εξκάλιμπερ. Πιάσε με το εξκάλιμπερ. Γέλασε με το συντάκι. Δεν σταμάτησε. Δεν μαλάκα. Την είδες με αυτή. Τι είναι, μας έρχεται να τα φέρει. Σαραμάιλο. Ναι, μαλάκα. Είναι στα μάτια με κάρτα. Βλάχο, το βρήκες? Το βρήκα. Ελληνικός καφές. Μια από την κατεύθυνση που πήραμε, που πήρες κάτω εκεί που λες, πέρα εκεί. Τι να ακούσεις.
Κάτι έχεις ανοιχτό, το τσιλικόντερ μαζί. Κοίτα εδώ. Τι είναι, βίδα. Μασκαλέ. Κάτσε. Έχει τόσο ιστορία το πρωί. Παιδιά, θέλει καθάρισμα εδώ μέσα. I have 3 now, but I have Θέλει καθάρισμα εδώ μέσα. 2 explosive. And I check up. What's happened? Πάλι πάνω. Θα πηδήξω εγώ, μην αρκώνεσαι. Όχι να σας πας κάπου δεν πρώτο βγάλω κάτω. Πήγα μωρή. Από τέτοιο ύψος έπεσα το κολλητούδα και έσπασα το χέρι. Για αυτό εδώ πλάκα. Δεν θα πιάσει και πάρει το σύμπλεκ. Όχι, εκεί θα το πιάσει το έντυπο. Πάρε και το σύμπλεκ. Τι κορτίο. Έλα, δώσ' το καλά όμως, δώσ' το. Μην το λυπάσαι, δώσ' το. Θα τα κόβω με αυτά που κλαίνουν. Δεν έχεις κάψει κανένα. Θα είναι τίποτα. Είναι πιο ψηλά. Πάνω από 50, αλλά πρέπει να είναι λεπτός ο ίσος. Πάνω από τον ίδιο. Έχει πάθος. Πάμε και σε άλλα σπίτια. Σίδερα και χαρτούς εδώ. Θα χαρίσει λίγο και ο... Ωραία, πάτα το τέρμα δεξί συν ή πλην. Θα σε πάει στο πρώτο. Το πρώτο μπήκε. Ωραία, τι νούμερο έχει τώρα. Δίνει ένα 0-6 και... Τίποτα, έφυγε. Βέβαια καλά, πιο βάλτο όπως πάλι στην πόλη. Με έχεις ξαναδεί να σκάβω. Όχι. Κοίτα με ξανά. Το ξέρω. Ερχόμαστε για κέρδισμα. 68, τι είναι σε αυτό? 68 είναι προς τα ευγενή μέταλλα πάει. The Elias, because Elias he knows. For me the first time here. Τι είναι το Λιακό, να εξηγήσω ένα λίγο. Λοιπόν, Λιάκο, για πες εδώ πέρα τώρα.
δεύτερο το σπίτι. Το κόκκινο. Το κόκκινο δεν είναι κοντά. Τώρα ψάχνεις. Είναι όλο κούκκιο μέσα. Κάτσε να έρθει ο Ηλίας να δει αν θα βγάλει έμιξη κοντά. Έχει ένδειξη. Εδώ πέρα έχει αλλά δεν μπορώ να την πιάσω που είναι ακριβώς. Πρέπει να είναι μικρό. Σε κέρμα πρέπει να είναι. Κατσαντών! What facts about the treasure? Facts for the treasure. Ακόμα θες με την κάμερα εγώ, να δεις. Μέσα. Come to say something. To say something. Εδώ την κάνατε δουλειά. Άρα ξέραμε. Πήγες μέσα. Δεν κάνω κουφιά κι άλλο από την άλλη. Θες κάμερα να τραβήξουμε μέσα. This is the floor. Here exactly is the floor. Πάλι ίσια την κάμερα, ίσια. Έτσι όπως είναι. Τραβάει. Τα μπροστά ρε. Κάτσε να βάλω και λίγο φακό, να βάλω. Άνοιξε. Πάτα από πάνω. Βάζ' το πατημένο, βάζ' το πατημένο. Α, εντάξει, εντάξει.
Έχει κι άλλο σκάψιμο κάτω. Έχει και μέσα εδώ σκάψιμο, 1 μέτρο σκάψιμο, έχει μέγεθος ένα καζάνι περίπου. Στη δίνω έτσι για να τη σταματήσεις. Έχει κάψιμο μέσα, έχουμε ωραία μαγκιάδα, έχουμε κάνει δουλειά κάτω. Θα κόψουμε 2 ώρα. Πώς δεν είναι σάπιο το ξύλο, Погодите, а был еще, а где еще один товарищ? Пойдем. Αλλά από πού, κοίτα εδώ το ξύλο που κόρνερα, στο πόδι μου. Θα είχε φύγει μέσα. Τυχερός είσαι μαλάκα, δεύτερη φορά, Μεσόνης. Θα πήγανε βόλτα. Ποιος ξέρει τώρα. Όχι. Φεύγουμε. Το μπούλο. Πάμε break τώρα. Μεγάλο χωριό πάντως. Εδώ θέλει μια. Εδώ θέλει μια. Ας και βρούμε και εμείς το τηγόριο. Να το είχαμε σπάσει σε 2. Σε κουφάλες δέντρο πάντα. Βολάνε και κάτω από την πέτρα. Ναι μαλάκα, είναι κάτι εδώ. Τι νούμερο λέει? Είναι κάτω από την πέτρα. Τι είναι κάτω από την πέτρα? Ο ΑΕΟ. Πιάνει πώς το έχει. Ναι μαλάκα, κάτι έχει από κάτω. Κάτι έχει. Τι? Άκουσε εργοκούτι είναι. Όχι, για βγάλ' το. Κάτσε ρε μαλάκα, και άμα είναι κανένα κουτί και έχει μέσα τίποτα. Έντομο είναι. Από χρυσόμυγα είναι. Του αρέσει και τώρα τη βγάλεις. Δεν εκέσανε. Ναι, αλλά έχει πολλά και τα κοσέρβες. Έχει τίποτα άλλο. Όχι. Έχει. Έχει σημαδιά. Έχει σημάδια. Ναι, για βγάλτε έξω. Έχει σημάδια η πέτρα πάνω. Για βγάλτε έξω. Δεν έχει σημάδια. Ναι, χαραγμένη. Και κάνας λίγο νερό. Για να μην τη βρει κανένα σου Κάποιος κάνανε. την έριξε αυτήν εδώ μέσα. Δεν είναι τυχαία αυτή η πέτρα. Χαραγμένη. Εσύ και εκεί. Σπήλαιο μαλακανά. Ναι.
Σπήλαιο. Αφού σου είπα, αυτή είναι η πέτρα, ήρθε. Σπήλαιο. Δεν ήρθε τυχαία εδώ. Α, βλέπεις το έχουν χαράξει στο κιλό. Σπήλαιο. Συνήθως αυτά δείχναν τις διόδους δείχναν αυτά. Το διάδρομο που είναι μέσα. Πού έχει σπηλιά εδώ πέρα, ξέρεις λίγο το μέρος. Σπηλιά είχε από κάτω. τι Όπως πάμε. ανεβαίναμε. Θα την πάμε το βράδυ, δούμε. Αν κατεβαίναμε από εδώ κάτω, θα πέφταμε στον δρόμο που ανεβαίναμε την φορά. Είναι η πρώτη, αλλά εκεί πρέπει να κρεμαστούμε με Όχι, σκοινιά. εδώ, κοίταξε. Εδώ έχει μια σπηλιά. Πρέπει να κάνουμε αναρρίχηση. Άλλο για να κρεμαστείς θα κατέβεις, για να άμα ανέβεις από εκεί από τον δρόμο που Δεν ανεβαίνεις. ξεκινάει, δεν ανεβαίνει με Δεν τίποτα. είναι η βράχια. Παιδιά, εδώ λέει μια σπηλιά. Και αν πιάσω εγώ Αυτό τις τώρα. διαγραμμές που λέει, πρέπει να είναι σε απόσταση, δεν είναι εδώ κοντά. Εδώ. Κοίτα, χέρια. Δεν πειράζει.